Μετράτε το χρόνο σας, είχε πει κάποτε η κυρία Ματρόνα Ίγκον Ξυλά στα εγγένεια της πλατείας Μιχαήλ και Σταματίας Ξυλά προς τιμήν των γονέων της και δωρητών του Ομήριου Πνευματικού Κέντρου, που για μας στοιχείο είναι συνδεδεμένο και με το Πανεπιστήμιο σαν ο χώρος των πιο προβεβλημένων δραστηριοτήτων μας. Η προβολή όμως δεν ήταν ποτέ στόχος ή modus operandi για την κυρία Ξυλά. Η ίδια, αν και άτυπη πρέσβυρα της χώρας μας, έχει κρατήσει μια ιδιαίτερα αθόρυβη παρουσία. Κάποτε, καθώς λάμβανε μία από τις ανώτερες τιμητικές διακρίσεις της πολιτείας, ένας πρέσβης της Ελλάδας την αποκάλεσε πολιτιστικό φαινόμενο και φαινόμενο αλληλεγγύης. Προφανώς η ίδια δεν μέτραγε ποτέ το χρόνο της. Κράτησε όμως το «μετράτε το χρόνο σας, μη χάνετε κάθε λεπτό», γιατί κάθε λεπτό από αυτόν τον χρόνο που εκείνη δεν μέτρησε και τον έδωσε τόσο απλόχερα, τον έδωσε στους ασθενείς, τον έδωσε στα πολιτιστικά ιδρύματα, τον έδωσε για την προβολή της πολιτιστικής κληρονομιάς της χώρας μας, για την αρχαία της κληρονομιά, για κάθε είδους δραστηριότητες που γι' αυτό νομίζω πως απόψε κατεξοχήν τιμάται και όχι μόνο. Προφανώς λοιπόν η κυρία Ίγκον Ξυλά ποτέ δεν μέτρησε το χρόνο της, αλλά ταυτόχρονα δεν έχασε και ούτε ένα λεπτό, ακολουθώντας αυτή την οικογενειακή παράδοση μέσα στην οποία γαλουθήθηκε και την οποία έχει τόσο καλά εκφράσει, με το ότι όποιος έχει ένα ψωμί να το μοιράζεται, μια κατεξοχήν επίκαιρη προτροπή σε τούτους τους καιρούς. Φαντάζομαι ότι σήμερα η κυρία Ματρόνα Ίγκον Ξυλά αισθάνεται άβολα ανάμεσά μας με όλα αυτά τα καλά λόγια που ακούει. Η αλήθεια είναι όμως ότι δεν βραβεύουμε μόνο την κοινωνική της προσφορά. Βραβεύουμε τη σεμνότητά της, την ηρεμία του χαρακτήρα της και την αγάπη της για τον άνθρωπο, για το λαό της Χίου, για τους φίλους της ναυτιλίας. Η κυρία Ξυλά, με τον σύζυγό της Νικόλα Ίγκον, είναι οι ζωντανοί πρεσβευτές της ελληνικής ναυτιλίας στο εξωτερικό. Με πολυπίκυλες δράσεις στον χώρο του πολιτισμού έχουν υποστηρίξει τα ναυτιλιακά γράμματα. Το βραβείο κοινωνικής προσφοράς, ναυτιλιακής προσωπικότητας, δίνεται σε μία γυναίκα του κόσμου, στην Ματρόνα Ίγκον Ξυλά, για την διαχρονική προσφορά της οικογένειας Ξυλά, αλλά και για τα σήματα, τα εμβλήματα που έχει δώσει στην κοινωνία της Χίου και όχι μόνο, παγκόσμια, υποστηρίζοντας τον ελληνικό πολιτισμό τόσο στο τοπικό επίπεδο όσο και στο διεθνές. Η Βιβλιοθήκη Κοραή σήμερα μπορεί να κάνει σπουδαίο έργο χάρη στην υποστήριξη της κυρίας Ίγκον Ξυλά. Αλλά και ο πολιτισμός της Χίου σηματοδοτείται από το Ομήριο, που είναι η μεγάλη βαθιά κατάθεση της οικογένειας Ξυλά στη Χίο. Μερίζεσαι έναν από τους σημαντικότερους ναυτότοπους της χώρας μας, τη Χίο. Η κυρία Ματρόνα Ίγκον Ξυλά αποτελεί ένα παράδειγμα της γενιάς των ναυτελίνων που μας κάνει όλους περήφανους. Με προσφορά η οποία δεν περιορίζεται μόνο στη Χίο, αλλά είναι και ευρύτερη στη χώρα μας και στο εξωτερικό, μέσα από πολυπίκυλες δράσεις προσφέρει στα γράμματα, στις τέχνες και στην διατήρηση της ιστορικής παράδοσης. Με εξαιρετικές πρωτοβουλίες, τις οποίες έχει αναλάβει τόσο η ίδια όσο και ο σύζυγός της, κύριος Νίκολας Ίγκον, καταφέρει να διατηρήσει πτυχές των τραυμάτων όπως η Βιβλιοθήκη Κοραή και το σημαντικό έργο το οποίο έχει προσφέρει στη διατήρηση παλαιότερων βιβλίων, τα οποία διατηρεί η ίδια η Βιβλιοθήκη. Συνεχίζει μια οικογενειακή παράδοση, οι γονείς της πρόσφεραν πάρα πολλά στον τόπο μας, ανάμεσα στα άλλα και το Ομήριο Κέντρο, το οποίο τιμά τη Χίο, τιμά το νησί και τιμά όλη την ελληνική επικράτεια.